Επαφή Βουλή, με το πρώτο κόμμα και με μία τσόντα. Λέμε, λύση στο πρόβλημα της χώρας δεν θα δοθεί. Άρα δεν προκύπτει όμως αυτό στην παρούσα φάση. Πώς δεν προκύπτει, δεν προκύπτει γιατί. Μισό λεπτό. Γιατί η κυρία Καφαντάρη ο ΣΥΡΙΖΑ λέει, με τη Νέα Δημοκρατία δεν συνεργαζόμαστε. Είτε είμαστε πρώτοι, είμαστε δεύτεροι. Να σας πω. Ποτάμι συμμετέχει σε κυβέρνηση που θα είναι, ας πούμε, είναι πρώτος ο Τσίπρας. Μάλιστα. Συμμετέχει το ποτάμι στην κυβέρνηση, αν είναι μαζί με τον Πασόμ, χωρίς τη Νέα Δημοκρατία του κ. Παθανασίου. Το ποτάμι δεν έχει στόχο συμμετοχής σε καμία κυβέρνηση. Μάλιστα. Έχει στόχο στήριξης ενός ευρωπαϊκού προγράμματος που θα εφαρμοστεί με δίκαιο τρόπο στην Ελλάδα. Ρώτησε κάτι συγκεκριμένο όμως. Ναι, το ποτάμι θα μπορέσει να είναι με το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ π.χ. που είναι ένα σχήμα που δεν μου απαντάτε όμως. Δεν σας έχω απαντήσει ήδη. Δεν μου έχετε απαντήσει. Το ποτάμι δεν θα γίνει τσόντα του μόνου πρώτου. Άρα έχει δίκιο ο Τσίπρας αυτό που λέει ότι ας πάρουν την ευθύνη οι άλλοι να μας οδηγήσουν σε εκλογές. Ποιοι άλλοι? Εσείς και το ΠΑΣΟΚ. Κανείς δεν μιλάει για εκλογές ξανά. Συγγνώμη, κύριε Τσίπρα. Σας είπε να πάρουν την ευθύνη οι υπόλοιποι. Δεν θα κάνουμε τους μόνους μη δίκτυα. Άρα, αν σας καλέσει ο Τσίπρας, σας μετάσχετε. Σε ποιο πρόγραμμα? Δεν υπάρχει λύση αν δεν υπάρξει συνενετική διαδικασία για 1-2 χρόνια. Ελάτε, κύριε.